Προφανώς θα είναι. Αλλά δεν ήθελα να σε πάρω και τον Άρη για να σου πω για αθλητικά. Δύο πράγματα θα σου πω. Ένα, έχεις φανταστική φωνή στο τραγούδι. Και δεύτερον, σ' αρέσει ο Μαζονάκης. Ποιος είσαι εσύ? Ο Βαγγέλης από την Ξάνθη, μου ήμασταν φαντάρι μαζί, ρε αδερφέ. Ποιος? Βαγγέλης, ρε αδερφέ. Από την Ξάνθη, Βαγγέλη σου. Φαντάρες μας μαζί, ρε, το γενομικό, ρε. Άρα. Ρε Βερβερίδη! Στέλιο. Μη γελάς, τα δόντια φέρονται. Ρατόπουλε. Έλα. Χύσε Βερβερίδη, το θυμάσαι? Χύνεις Βερβερίδη, χύνεις. Έτσι με κάτι φιλαράκια και θέλω να πεις την αλήθεια. Έλα βρε. Το μαλλί σου το κούρεψες γουλή ή σου πέσαν τα μαλλιά? Τα μαλλιά μου Ναι. δεν πέσανε, κουρεύτηκα. Καλά είπα ρε, που σου κέρδισα 50 ευρώ το Ρε εσύ σύστημα. Βερβερίδη! Βερβερίδη! Έλα ρε. Πού με θυμάσαι μετά από τόσα Άξιρε χρόνια? μαλάκα, τέτοια μούτρα δεν ξεχνιούνται ρε. Αλλά δεν ξέρω τι είναι Ηρακλήδας. 3 χρόνια. Όχι, 5 χρόνια. Τόσα χρόνια.